al contacto y la percepción con todos ustedes y grabaciones contacto desde la América del Norte hasta Grecia, hoy 23 de noviembre de 2023. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας, profesora Semra Tikani. Κάνετε? Καλά είμαι. Εσείς τι κάνετε, Professor José Arnaldo? Καλά είμαι επίσης. Εγώ χαίρομαι που σας βλέπω, profesora. Εγώ πάντα χαίρομαι όταν σας βλέπω. Σήμερα είναι η μέρα των ευχαριστειών. Χρόνια πολλά. Ναι, σήμερα είναι χρόνια των ευχαριστειών και εγώ περπατάω στην το σπίτι ο φίλος μου. Θα πας στο σπίτι, Στο σπίτι στο φίλο σου. Ναι. José Arnaldo, double Y sounds. Okay. Τώρα καλά είναι, τώρα καλά. Τώρα καλά είναι. Okay, now. Hola, hola. Hola, hola. Όλα είναι. Γεια σου, γεια σου. Γεια σου. Hola, hola. Όλα. Σήμερα είσαι πολύ χαρούμενος. Χαρούμενος? Happy. You are happy. Είσαι πολύ χαρούμενος σήμερα. Νομίζω εγώ είμαι χαρούμενος επειδή σήμερα είναι Πέμπτη και Πέμπτη σήμερα είναι των ευχαριστειών. Ημέρα των ευχαριστειών. Ημέρα των ευχαριστειών. Ημέρα των ευχαριστειών. Happy. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Σήμερα είναι Νοέμβριο και σήμερα είναι profesora Semra. Δεν είναι Σαββατοκύριακο. Δεν είναι Παρασκευής. Δεν είναι Δευτέρα και Τρίτη και Τετάρτη. Σήμερα είναι Πέμπτη. Πέμπτη. Σήμερα Πέμπτη, Νοέμβριος 23. Ναι. 2023. Και τι ώρα είναι εκεί? Η ώρα είναι στην Σαν Φρανσίσκο area 10 ώρες 58 λεπτά. 58 λεπτά. 50, όχι. 58 λεπτά. 58 λεπτά. Ναι, είναι νομίζω ακριβώς, όχι, ναι, περίπου 10. Η ώρα είναι περίπου 10 στη Καλιφόρνια, στο Σαν Φρανσίσκο. Περίπου... περίπου. Περίπου, ναι. 10 ώρες, 59 λεπτά. Ώρες. Αύριο. Ναι, πρωί. Πρωί. Morning, πρωί. Ναι, όχι αύριο, αλλά... Αύριο, tomorrow. Χθες ήταν Τετάρτη. Μπράβο, πολύ καλά. Χθες ήταν Τετάρτη. Ήταν 22 Νοέμβριο. Μπράβο, ναι. 2023 και it was. Ήταν. My sister's birthday. Είχε γενέθλια
η αδερφή μου, χρόνια πολλά, happy birthday, χρόνια πολλά. Ναι, can you write it down, professor? So yesterday was my Ναι, sister's birthday. ήταν. Yesterday, χθες ήταν, να γράψω, χθες ήταν γενέθλια της αδερφής μου. Α, ωραία, χθες ήταν γενέθλια της αδερφής μου. Α, έγραψα από Verbring, συγγνώμη. Εγώ είμαι... ναι, κανένα πρόβλημα. Συγγνώμη. Χθες, εγώ βλέπω. I can see. Ωραία. Ήταν γενέθλια της αδελφής ο αδελφής. Αδερφή sister, η αδερφή, ο αδερφός, η αδερφής. Αδερφής μου. Ναι. Χθες ήταν γενέθλια της αδερφής μου. Yesterday was the birthday of my sister. Ναι. Πόσο χρονών έγινε πάλι, πόσο χρονών? Εγώ δεν ξέρω, professora. Γιατί, Χωσέ Αρνάλντο, γιατί δεν ξέρετε? Γιατί δεν ξέρετε? Okay, 45, professora. 45? Εσύ πόσο χρονών είσαι τώρα? Τώρα εσύ πόσο χρονών είσαι? Εγώ? Ναι. Εγώ είμαι 25, professora. Εγώ νομίζω είσαι 22. 22. Εγώ πιστεύω ότι είσαι 22, όχι 25 είναι πολύ μεγάλος. 22 είναι καλύτερα. Καλύτερα 22. Professora Senra. Είστε, ναι. Σήμερα η αδέρφης μου είναι πολύ χαρούμενος επειδή αυτή έχει φαγητό, special food. Ένα ειδικό φαγητό. Το φαγητό μαζί Inés Alejandra και Norman André Franco και η οικογένεια μου. Όλοι μαζί. And yesterday too. Ήταν, όλοι μαζί είσαστε. Ωραία, πολύ καλά. Yesterday and today again. Και σήμερα και πάλι. Ναι. Ωραία. Βλέπετε διαλόγους, ναι. Ναι, εγώ βλέπω διαλόγους, ναι. Ναι. Καθηγητής, καθηγήτρια. Yeah. Καθηγήτρια. Ναι, εγώ είμαι καθηγητής και εσείς είστε καθηγήτρια. Μπράβο, ναι, μπράβο. Και Χωσέ Αρνάλντο, δάσκαλος ή δασκάλα είναι primary school and... Ναι. Δάσκαλος και δασκάλα δεν είναι καθηγητής και καθηγήτρια. Ναι. Είναι ενήλικες, δηλαδή καθηγητής, δάσκαλος και δασκάλα είναι σε μικρά παιδιά, small children, μικρά παιδιά. Μικρά παιδιά. Ναι. Καθηγητής, καθηγήτρια σε μεγάλα παιδιά. Ναι. Κατάλαβα τώρα. Και μαθητής, βλέπετε μαθητής, η μαθήτρια είναι το δημοτικό.
Το γυμνάσιο, το λύκειο. Κατάλαβα ο μαθητής και η μαθητρία. Ναι, Είναι elementary school educator, ναι. middle school Middle educators, school. high school educator. Και δασκάλος και δασκάλα είναι Μπράβο. primary school. Ναι. Primary Kinder. school and kindergarten. Περκάτω. Ναι. Και καθηγητής και καθηγητρία είναι university Yes. educators. Κατάλαβα. Ναι. University. Ναι. Εγώ είμαι μαθητής, προφεσόρα. Όχι. Εγώ είμαι, ναι, μαθητής. So, middle and high school teacher. Middle. Είστε καθηγητής. Yes. Συγγνώμη. Καλώς. My brain is kind of like. Όχι. Yeah, okay. Καλημέρα, καλώς ήρθατε στην Ελλάδα. Κατάλαβα. Ας γνωριστούμε. Ας γνωριστούμε. Let's get to know each other. Ναι. Με λένε Ελένη. My name is Eleni. Ναι. Εσάς πώς σας λένε? Καλημέρα. Ευχαριστώ πολύ. Με λένε Χωσέ Αρνάλδο. Ωραία. Οκ. Από πού είσαι, Χωσέ Αρνάλδο? Από πού είσαι? So that means where are you from, right? Εγώ είμαι από Καλιφόρνια και από Χόνδουρας. Χόνδουρας, ωραία. Μετά, εδώ που λέει εγώ είμαι ο Μαουρίτσιο. Πώς λέγεστε? Εγώ είμαι Χωσέ Αρνάλδο. Μπράβο. Βλέπετε, καθηγήτρια, είμαι από την Ελλάδα, είμαι Ελληνίδα. Εσείς από πού είστε? Ναι. Είμαι από την Ιταλία, είμαι Ιταλίδα. Εγώ είμαι από Καλιφόρνια και από Χονδουράς. Μπράβο. Κεντρική. Κεντρική Αμερική. Στη Κεντρική Αμερική. Μπράβο σας. Εγώ είμαι από Κεντρική Αμερική. Μπράβο, πολύ καλά. Τι δουλειά κάνεις? Εγώ μαθαίνω ελληνικά μαζί μαθητρία σήμερα. Ως Αρνάλδο, βλέπετε εδώ. Διδάσκω, I teach. Διδάσκω το μάθημα Ισπανικών. Είμαι καθηγητής και διδάσκω το μάθημα Ισπανικών. Εγώ βλέπω. Είμαι καθηγητής και διδάσκω Ισπανικών. Εγώ δουλεύω στην Καλιφόρνια. Μπράβο. Και διδάσκω είναι πολύ καλά. Διδάσκω. Μετά... Εσείς διδάσκετε ελληνικά? Ναι, και εγώ διδάσκω το μάθημα των ελληνικών. Ενδιαφέρον. Ωραία. Πού δουλεύεις? Εγώ δουλεύω στην Priorato de Ucide. Δουλεύεις σε ένα σχολείο. School. Δουλεύεις στο σχολείο. Ναι, εγώ δουλεύω στο σχολείο.
Ο σχολείο μου είναι καθολική. Καθολική σχολείο. Καθολική. Καθολική σχολείο, ναι. Ωραία, πολύ καλά. Μετά βλέπετε, εντάξει. Η τάξη έχει σπουδαστές. Η τάξη σου έχει πολλές μαθητές. Έχει πολλές μαθητές. Ναι, εγώ έχω 5 τάξεις. Μπράβο, ναι. Και έχω 69 μαθητές. Πολύ καλά. Από πολλές χώρες. Εγώ έχω 5 τάξεις και εγώ 69 μαθητές. Μαθητές μου είναι από Αμερική North America. Από Βόρεια Αμερική. Από Βόρεια Αμερική, από Μεξικό. Από το Μεξικό. Ισπάνια. Από την Ισπανία, ναι. Ισπάνια, από την Ουρουάη, από την Κίνα, από την Ιαπωνία. Από την Ιαπωνία, ναι. Από την Ιαπωνία και από την Ελσαλβαδόρ και από την Ουγγαρία και από την Γουατεμάλα. Γουατεμάλα. Έχετε μαθητές από πολλές χώρες. Έχω μαθητές από πολλές χώρες. Yeah, from everywhere. Many countries, ναι. Countries. Από πολλές χώρες. Ναι. Βλέπετε, ναι. Διδάσκω. Είμαι καθηγητής και διδάσκω το μάθημα Ισπανικών. Είμαι καθηγητής και διδάσκω το μάθημα Ισπανικών. Αυτό. Από πολλές χώρες. Παράδειγμα. Ναι. Οι μαθητές μου είναι από πολλές χώρες. Παράδειγμα, Κίνα, Ιαπωνία. Μπράβο, στη Ιαπωνία, στη Κίνα, στην Ουγγαρία. Από την Ουγγαρία, από την Μεξικό, από την Ελσαλβαδόρ. Ελσαλβαδόρ, ναι. Από την Γουατεμάλα. Ναι. Από την Ισπανία και από την Ουρουάη. Από πολλές χώρες, προφεσόρα. Αυτό είναι. Κανονικά, normally, of course. Φυσικά, of course. Of course, φυσικά. Φυσικά, πολλούς μαθητές μου είναι από την Βόρεια Αμερική. Βόρεια Αμερική. Από Βόρεια Αμερική. Βόρεια Αμερική. Ναι. Κανονικά. Ναι. Φυσικά όλες, ναι. Μαθητές μου είναι από Βόρεια Αμερική. Είναι διεθνές σχολείο. Διεθνές. Ναι. Ο σχολείο μου είναι διεθνές. Ναι, διεθνές σχολείο. Ναι, αυτό είναι ενδιαφέρον και πολύ σημαντικό. Και είναι επίσης καθολικής σχολείο. Είναι πολύ καλό. Πολύ καλό. Καθολική σχολείο. Ναι, ωραία. Εμείς έχουμε prayer in class. A prayer in class, priority, some prayer. Κύριε, ευχαριστώ πολύ. Προσευχή, έχετε προσευχή.
Ναι. Προσευχή, prayer. Παραδείγμα, Κύριε, Προσευχή. ευχαριστώ πολύ επειδή εμείς έχουμε νόβα ημέρα. Ευχαριστώ πολύ επειδή Κύριε, έχουμε ζωή, life, έχουμε ζωή, έχουμε έχουμε ζωή επειδή εμείς έχουμε φαγητό. ναι, έχουμε υγεία, health. Ευχαριστώ πολύ επειδή εμείς έχουμε νερό. Ξέρω, κάθε μέρα κάνετε προσευχή, κάθε μέρα κάνετε προσευχή. Ναι, κάθε μέρα εμείς έχουμε προσευχή, ναι, για ισπανικά μάθημα, ναι, Ναι, ναι. κανονικά. Κανονικά, κάθε μέρα, κάθε μάθημα κάνετε προσευχή, κάθε μάθημα. Ναι, εγώ βλέπω, levántense por favor, Πολύ ωραία είναι. οι μαθητές μου, εσείς, ναι, σε levanta. Κάθε φορά κάνετε προσευχή, κάθε μέρα κάνετε προσευχή, ναι, ναι, ωραία. Por favor, please stand up. Α, Πρακτικemos ευχαριστώ πολύ, Κύριε. ευχαριστώ κύριε, ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ, Κύριε. Ευχαριστώ, Κύριε. Ευχαριστώ, Κύριε. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Πολύ ενδιαφέρον είναι και πολύ σημαντικός. Ναι, ναι, πολύ σημαντικό είναι. Ναι. Ωραία, πολύ πνευματικός, πνευματική. Ναι, spiritual, yeah. Ναι. Εμείς είμαι. Ναι, εγώ είμαι. Εμείς είμαστε πολύ, πολύ spiritual. Πνευματικοί είστε πολύ. Χαίρομαι πολύ. Πολύ ωραία, ναι. Μου αρέσει πολύ επειδή εγώ είμαι καθολικός. Ναι, είστε καθολικός. Και κάνετε προσευχή κάθε μέρα. Και προσευχή κάθε μέρα. Ναι, ναι. Για ισπανικό μάθημα, ναι. Για τα άλλα μαθήματα, Συγγνώμη. έχετε μόνο μάθημα ισπανικών. Έχετε και άλλα μαθήματα. Άλλα μαθήματα. All of the classes? Yes. Yeah, most of the classes. Most. Περισσότερα. Mm-hmm. Περισσότερα. Ναι. Professor Sarah, it's already 11:30. I don't want to take any more of your time. Εγώ σας ευχαριστώ. Professor Sarah. Τώρα είναι 11:30 και εγώ μιλάω. Εγώ σας ευχαριστώ επειδή εσείς είστε πάντα πολύ χαρούμενος και πολύ καλή καθηγήτρια. Μπράβο. José Arnaldo, χαρούμενη. Εγώ είμαι χαρούμενος και εσείς είστε πάντα πολύ χαρούμενοι και εγώ σας ευχαριστώ και εγώ μου αρέσει πολύ. Αυτός ταξί. Αυτή τη τάξη. Αυτή τη τάξη
Μασί, προφεσόρα Σένρα. Ευχαριστώ πολύ. Είμαι χαρούμενη γιατί σας βλέπω κάθε μέρα. Ναι, εγώ επίσης είμαι πολύ χαρούμενος επειδή εγώ σας βλέπω κάθε μέρα αυτή τη εβδομάδα. Μπράβο. Είστε πολύ καλός. Ευχαριστώ πολύ, προφεσόρα. Εγώ σας ευχαριστώ. Εύχομαι καλή σας μέρα. Have a nice day. Have a nice night. Καλή σας μέρα, επειδή προφεσόρα, συγγνώμη, παρακαλώ, βλέπετε καλησπέρα στην ο Βίκτορ και στην ο Άβνερ. Ευχαριστώ. Τα λέμε. Αντίο σας.